λίγο γκάζι. Κάτσε μωρά να το γιατί αφήνει. Βάλε τα χέρια. Πάνω. Πάνω γιατί θα είναι... Προσέτωνε. Το γκάζι λίγο πιο κάτω. Εσύ βάλει τα χέρια σου από κάτω από μένα, αλλά μην τα ζωρίσεις. Άσε εκεί το γκάζι. Θα του δώσω λίγο άπ. Εγώ έτσι λέω. Για μην γίνεται. Άσε το εσύ. Δεν θέλει λίγο άπ. Θέλει άπ. Δεν είναι χαμηλά το γκάζι. Δεν του πω, έχω μια 20 στο σπίτι, του μια 20. Να του πάρεις ένα με μπαταρία. Αυτό δεν το βλέπεις το κουνάω. Μπαταρία το πάρεις το Κάτω λίγο τα πάνω. Τα έχω δει με την μπαταρία. Ετοίμασε το επόμενο. Θα το